Καλημέρα. Ανάγνωση δεύτερη, η συνέχεια. Είναι πρωί, οπότε και η ενέργεια είναι λίγο κάτω. Το πάμε και βλέπουμε. Τι αξία μπορεί να έχει η επιτυχία, η αναγνώριση, ο θρίαμβος? Τι αξία μπορεί να έχει η επιτυχία, η αναγνώριση, ο θρίαμβος? Χώμα. Χώμα, μόνο χώμα. Ξυπνούσα το πρωί και σκεφτόμουν τις λεπτομέρειες. Θεέ μου, καταραμένε Θεέ, άντρα που φτιάχτηκες για να μας τυραννάς. Απαριθμούσα τις κινήσεις που έπρεπε να κάνουν τα δάχτυλά μου. Να τραβήξουν το σεντόνι από πάνω μου, να βρουν τον διακόπτη, να ανοίξουν το φως του μπάνιου, να σφίξουν την οδοντόβουρτσα, την οδοντόπαστα, να ανοίξουν τη βρύση, να την κλείσουν, να κατεβάσουν το λάστιχο του βρακιού μου, να κόψουν ένα κομμάτι χαρτί, να χωθούν μέσα στα μπουτια μου, να σκουπίσουν τα ούρα, να πετάξουν το χαρτί. Σαν να μετρούσα την άμμο, το νερό της θάλασσας, σταγόνα σταγόνα, να έπρεπε να το μετρήσω. Έτσι που στο τέλος, γυρνώντας πίσω σαν κουρδισμένη ατμομηχανή, η καρδιά μου, το μυαλό μου, το σώμα μου δεν έβρισκαν κουράγιο για τίποτα. Το σεντόνι από μόνο του ζύγιζε 10 τόνους, ίσα που είχα τη δύναμη να αλλάξω πλευρό. Πώς λοιπόν να αντέξω το βάρος της αγάπης ή του χωρισμού, εγώ που δεν μπορούσα να σηκωθώ από το κρεβάτι? Και τι να περιμένω? Τη σωτηρία σε ένα χάρτινο ποτηράκι με 3 διαφορετικά χάπια. Ένα ροζ για να μην αρχίσω να βρίζω και να τα σπάω. Ένα γαλάζιο για να μην ξεραθεί το στόμα μου και τρέμουν τα χέρια μου και τρέχουν τα σάλια μου από το ροζ. Και ένα λευκό για να πέσω στο τέλος και να ψοφήσω σαν την αρκούδα. Τι αξία μπορεί να έχει η επιτυχία, η αναγνώριση, ο θρίαμβος? Χώμα. Χώμα. Μόνο χώμα. Ξυπνούσα το πρωί και σκεφτόμουν τις λεπτομέρειες. Θεέ μου, καταραμένε Θεέ, άντρα που γεννήθηκες για να μας τυραννάς, άντρα που φτιάχτηκες για να μας τυραννάς. Θεέ μου, καταραμένε Θεέ, άντρα που φτιάχτηκες για να μας τυραννάς. Άντρα που φτιάχτηκες για να μας τυραννάς. Απαριθμούσα τις κινήσεις που έπρεπε να κάνουν τα δάχτυλά μου. Να τραβήξουν το σεντόνι από πάνω μου, να βρουν το διακόπτη, να ανοίξουν το φως του μπάνιου, να σφίξουν την οδοντόβουρτσα, την οδοντόπαστα, να ανοίξουν τη βρύση, να την κλείσουν, να κατεβάσουν το λάστιχο του βρακιού μου, να κόψουν ένα κομμάτι χαρτί, να χωθούν μέσα στα μπουτια μου, να σκουπίσουν τα ούρα, να πετάξουν το χαρτί. Σαν να μετρούσα την άμμο, το νερό της θάλασσας σταγόνα σταγόνα, να έπρεπε να το μετρήσω. Έτσι που στο τέλος, γυρνώντας πίσω σαν κουρασμένη ατμομηχανή, η καρδιά μου, το μυαλό μου, το σώμα μου δεν έβρισκαν κουράγιο για τίποτα. Το σεντόνι από μόνο του ζύγιζε 10 τόνους, ίσα που είχα τη δύναμη να αλλάξω πλευρό. Πώς λοιπόν να αντέξω το βάρος της αγάπης ή του χωρισμού, εγώ που δεν μπορούσα να σηκωθώ από το κρεβάτι? Και τι να περιμένω? Τη σωτηρία σε ένα χάρτινο ποτηράκι με 3 διαφορετικά χάπια. Ένα ροζ για να μην αρχίσω να βρίζω και να τα σπάω. Ένα γαλάζιο για να μην ξεραθεί το στόμα μου και τρέμουν τα χέρια μου και τρέχουν τα σάλια μου από το ροζ. Και ένα λευκό για να πέσω στο τέλος και να ψοφήσω σαν την αρκούδα. Τι αξία μπορεί να έχει η επιτυχία, η αναγνώριση, ο θρίαμβος? Χώμα. Χώμα, μόνο χώμα. Ξυπνούσα το πρωί και σκεφτόμουν τις λεπτομέρειες. Θεέ μου, καταραμένε Θεέ, άντρα που φτιάχτηκες για να μας τυραννάς. Απαριθμούσα τις κινήσεις που έπρεπε να κάνουν τα δάχτυλά μου.
να τραβήξουν το σεντόνι από πάνω μου, να βρουν το διακόπτη, να ανοίξουν το φως του μπάνιου, να σφίξουν την οδοντόβουρτσα, την οδοντόπαστα, να ανοίξουν τη βρύση, να την κλείσουν, να κατεβάσουν το λάστιχο του βρακιού μου, να κόψουν ένα κομμάτι χαρτί, να χωθούν μέσα στα μπουτια μου, να σκουπίσουν τα ούρα, να πετάξουν το χαρτί, σαν να μετρούσα την άμμο. Το νερό της θάλασσας σταγόνα, να έπρεπε να το μετρήσω. Έτσι που στο τέλος, γυρνώντας πίσω σαν κουρασμένη ατμομηχανή, η καρδιά μου, το μυαλό μου, το σώμα μου δεν έβρισκαν κουράγιο για τίποτα. Το σεντόνι από μόνο του ζύγιζε 10 τόνους, ίσα που είχα τη δύναμη να αλλάξω πλευρό. Πώς λοιπόν να αντέξω το βάρος της αγάπης, του χωρισμού, εγώ που δεν μπορούσα να σηκωθώ από το κρεβάτι. Και τι να περιμένω? Τη σωτηρία σε ένα χάρτινο ποτηράκι, με 3 διαφορετικά χάπια. Ένα ροζ για να μην αρχίσω να βρίζω και να τα σπάω. Ένα γαλάζιο για να μην ξεραθεί το στόμα μου και τρέμουν τα χέρια μου και τρέχουν τα σάλια μου από το ροζ. Και ένα λευκό για να μην πέσω στο τέλος και να ψοφήσω σαν την αρκούδα. Για να πέσω στο τέλος και να ψοφήσω σαν την αρκούδα.